Γεια σου. Σήμερα περπατάμε στο πάρκο μαζί και μαθαίνεις ελληνικά με φυσικό τρόπο. Πάω κανονικά στο μάθημά μου. Σου έχω πει διδάσκω γαλλικά και ελληνικά. Πάω λοιπόν στο μάθημά μου γαλλικών, αλλά έχω ένα 20 λεπτό κενό και σκέφτηκα να σου κάνω ένα ωραίο βίντεο, να με βλέπεις να περπατάω στη φύση, να νιώθεις ότι είσαι στη φύση μαζί μου και να κάνεις φυσική εξάσκηση τα ελληνικά σου. Λοιπόν, εδώ, όπως βλέπεις, ανάμεσα στα δέντρα βλέπεις ένα βουνό πέρα. Εδώ έχει μια ωραία θέα προς τη δυτική πλευρά της Αθήνας. Και προχωράω και σου δείχνω εδώ τα πεύκα και τη θέα. Όπως βλέπεις υπάρχουν ποδηλάτες και διάφοροι άνθρωποι που έρχονται να περπατήσουν μέσα στο δάσος. Κοίτα τι όμορφα και κοίτα και τη θέα από εδώ. Πραγματικά φανταστικά. Νομίζω ότι τώρα θα δεις και τη θάλασσα. Για να δούμε. Πω, ναι. Και ξέρεις ποιο λιμάνι βλέπουμε από εδώ? Βλέπουμε το λιμάνι του Πειραιά. Για να το δούμε καλύτερα. Ναι. Όμορφα. Συνεχίζουμε το περπάτημά μας και να σου πω ότι σήμερα είναι 1η Οκτωβρίου. Καλό μήνα. Βέβαια, μάλλον δεν θα ποστάρω αυτό το βίντεο 1η Οκτωβρίου, αλλά είναι ευκαιρία να σου πω ότι στην Ελλάδα γενικά ο Σεπτέμβρης και ο Οκτώβρης, δηλαδή το φθινόπωρο, είναι μια φανταστική εποχή για να πηγαίνεις ακόμα και για μπάνιο, για περπάτημα, να κάνεις αθλητισμό, να πηγαίνεις στα βουνά πάνω, γιατί δεν έχει ούτε πάρα πολύ ζέστη που να μην αντέχεις να περπατάς στο δάσος ή στο βουνό. Μπορείς να κάνεις και μπάνιο στη θάλασσα αν είναι ζεστή ημέρα και φυσικά μπορείς να εκμεταλλευτείς το γεγονός ότι ακόμα δεν είναι πάρα πολύ μικρή ημέρα, αλλά η μέρα όντως αρχίζει και μικραίνει. Το ξέρεις αυτό? Λέμε στα ελληνικά η μέρα μικραίνει, η μέρα μεγαλώνει. Το χειμερινό ηλιοστάσιο η μέρα μικραίνει. Το θερινό ηλιοστάσιο η μέρα μεγαλώνει. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Πάμε ανηφορικά. Εδώ θα δεις ένα παρατημένο φορτηγό, βιτίο ένα πράγμα. Και με πάρα πολλά tags. Ξέρεις τι είναι τα tag, ούτως ή άλλως δεν είναι και ελληνική λέξη. Και πάμε να περπατήσουμε λίγο προς τα πάνω, να δούμε και από ένα άλλο μέρος τη θέα, που μάλλον μοιάζει από αυτό το μέρος να είναι ακόμα καλύτερη. Για πάμε να τη δούμε μαζί. Εδώ βλέπουμε στο παρκάκι μας αυτό το φυσικό. Ναι, να πούμε ότι αυτό το παρκάκι δεν είναι και τόσο οργανωμένο. Είναι ένα πάρκο φυσικό. Ουσιαστικά υπάρχει. Δεν έχει χτιστεί. Σημαντικό αυτό. Δεν έχει χτιστεί. Δηλαδή δεν υπάρχουν σπίτια χτισμένα. Και υπάρχει ένας χωματόδρομος εδώ για να μπορεί κανείς να περπατάει και να το διαβαίνει. Για να δω. Wow! Μήπως εδώ έχουμε ακόμα καλύτερη θέα? Ναι, φανταστικά. Κοίτα τι όμορφα.
πάρα πολύ όμορφη θέα. Συνεχίζουμε. Πάμε ακόμα πιο ψηλά. Ήθελα να σε ρωτήσω. Γράψε μου στα σχόλια, σου αρέσει να περπατάς σε πάρκο, σε βουνά και σε λαγκάδια και γενικά να είσαι πάνω σε υψόμετρα? Μ' αρέσει πάρα πολύ να πηγαίνω ψηλά σε βουνά, να περπατάω και να βλέπω τη θέα και να μην μιλάω, απλά να θαυμάζω τη θέα. Σ' αρέσει να κάνεις κι εσύ κάτι αντίστοιχο? Για γράψε μου μέσα στα σχόλια τι σ' αρέσει να κάνεις. Εδώ λοιπόν προχωράμε και πάμε να δούμε κι άλλο ένα μέρος της θέας που βλέπουμε εδώ, αλλά λίγο πιο δυτικά. Και επίσης να σου δείξω ότι κοίτα πόσο ψηλά έχει ακόμα να φτάσει κανείς. Έχει ανηφόρα. Αυτή είναι μια ανηφόρα. Ενώ εδώ μπροστά μου είναι κατηφόρα. Αυτή εδώ είναι κατηφόρα. Βασικά και η ανηφόρα και η κατηφόρα είναι το ίδιο πράγμα αναλόγως από ποια πλευρά το βλέπεις. Ό,τι είναι ανηφόρα είναι και κατηφόρα. Φιλοσοφική κουβέντα ήταν αυτή. Φωτίζει και ο ήλιος φανταστικά. Το πρωί έβρεχε. Έβρεχε αρκετά. Άνοιξαν οι ουρανοί, αλλά τώρα η μέρα είναι ζεστή. Σκάμε λόγω της υγρασίας, η υγρασία. Στέγνωσαν τα πάντα και μπορέσαμε και βγήκαμε μια βόλτα να περπατήσουμε. Δες τι ωραία, μπλε ουρανός. Είναι ωραία να εκμεταλλευτούμε αυτές τις μέρες του φθινοπόρου, διότι δεν θα έχουμε και για πάντα πολύ καλό καιρό. Ευτυχώς στην Ελλάδα, γενικά, έχουμε πολλές μέρες ηλιοφάνεια. Δηλαδή υπάρχει ήλιος, ακόμα και όταν κάνει κρύο. Ωστόσο, κάνει κρύο και στην Ελλάδα. Αν ζεις εδώ το έχεις διαπιστώσει, το χειμώνα, και υπάρχουν μέρες που δεν είναι εύκολο να κυκλοφορήσεις, γιατί είτε βρέχει είτε έχει πολύ αέρα που είναι παγωμένος, διαπεραστικός. Θα τα πούμε αυτά όμως όταν φτάσει με το καλό χειμώνας. Τώρα προς το παρόν ας εκμεταλλευτούμε αυτές τις πανέμορφες μέρες του Οκτωβρίου και γενικά του φθινοπόρου. Όμως, εδώ θα σε αφήσω με αυτή τη φανταστική θέα, γιατί πρέπει να πάω για μάθημα, πρέπει να πάω για το μάθημά μου. Με περιμένει ο μαθητής μου, η μαθήτριούλα μου. Οπότε, θα σου πω, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου και να μαθαίνεις έξυπνα ελληνικά μέσα από καθημερινές δραστηριότητες. Θα τα ξαναπούμε.